Καλησπέρα σε όλο τον ελληνισμό, μέσα και έξω από την Ελλάδα. Γεια σας φίλοι μου, να είστε καλά. Σήμερα είναι μια έκτακτη εκπομπή μαζί με τον Φώτη τον Γιωβανόπουλο που θα σας εκπλήξουμε λίγο από τη μία μεριά. Από την άλλη μεριά μοιράστε το σε όλο τον κόσμο. Μοιράστε το φίλοι μας γιατί θέλει να το ξέρει όλος ο κόσμος αυτό. Έχει σχέση να κάνει με τα self-test που ουσιαστικά περιμένουμε που επιβάλλονται στα παιδιά και σε λίγο θα επιβληθούν στον καθένα μας και στη δουλειά και στο σπίτι και στο δρόμο και εγώ δεν ξέρω πού αλλού. Και ήδη νομίζω επιβλήθηκε, έτσι δεν είναι? Ναι, και πάει σιγά σιγά. Στην αρχή επιβλήθηκε η μάσκα, τώρα επιβάλλεται το self-test, αύριο θα επιβληθεί το εμβόλιο, μετά θα επιβληθεί, ξέρω εγώ, η αλυσίδα και ούτω καθεξής. Όλα πρέπει να βάλουμε ένα φρένο. Όλα μέσα από νόμους περίεργους που άλλοι τους ανεβάζουν και άλλοι τους κατεβάζουν. Δίθεν νόμους, μην μπερδευόμαστε. Άλλο νόμους και άλλο δίθεν νόμους, οι οποίοι είναι πλήρως αντισυνταγματικοί. Και εμείς δεν λέμε κανέναν να μην κάνει το self-test, γιατί μέχρι στιγμής είδαμε και την είδηση σχετικά με την σύλληψη μιας μητέρας που διαμαρτυρήθηκε για διασπορά ψευδών ειδήσεων. Έχουμε και τέτοια κρούσματα από εισαγγελείς. Θα τους τακτοποιήσουμε και αυτούς εν καιρό. Σιγά σιγά φτάνει και εκεί η μπάλα. Ήδη ξεκινήσαμε με τον Βασίλειο Πλιώτα του Αριουπάγου. Τον έχουμε μηνύσει. Και τώρα ακολουθούν και κάποιοι άλλοι έτσι φανατικοί εισαγγελείς, οι οποίοι και αυτά τα καλά παιδιά ενδιαφέρονται για τη δημόσια υγεία. Μόνο που ενδιαφέρονται μερικώς και όχι σφαιρικά. Μάλιστα. Λοιπόν, και κυκλοφορούν και διάφορες άλλες εκδοχές και κάπου λίγο να το ξεκαθαρίσουμε. Πρωτίστως να πούμε ότι εμείς αυτό που κάνουμε δεν καλούμε σε ανυπακοή των νόμων, αντιθέτως καλούμε σε υπακοή των νόμων, αλλά των νόμων που είναι σύμφωνοι με το Σύνταγμα. Έτσι. Των συμφώνων με το Σύνταγμα, όπως ορίζει το άρθρο 120 παράγραφος 2 του Συντάγματος. Όχι όποιο νόμο, οικία, μίας ή ατία βγάζουν αυτοί κοροϊδεύοντας την κοινωνία, διότι εδώ πρόκειται για μια ξεκάθαρη κοροϊδία, πεντακάθαρη κοροϊδία, την οποία δεν μας την εξηγεί κανένας, βάζουν πάρα πολλά παραμύθια και σάλτσες, αλλά το Σύνταγμα είναι σαφέστατο, το λέει πεντακάθαρα στην παράγραφο 2, λέει ο σεβασμός στο Σύνταγμα και τους νόμους που συμφωνούν με αυτό, τους νόμους που συμφωνούν με αυτό, όχι όποιο νόμο τους κατέβει στο κεφάλι. Αυτό το παιχνίδι δεν παίζει. Αυτό το παιχνίδι είναι το ότι νομιμοποιούμε τη Χούντα, νομιμοποιούμε την κατοχή, νομιμοποιούμε τις εξυπνάδες τους, για να μην χρησιμοποιήσω καμία άλλη έκφραση. Και το Σύνταγμα δεν απευθύνεται μόνο σε εμάς, απευθύνεται και στους δικαστές. Τι τους λέει λοιπόν το Σύνταγμα στο άρθρο 93? Λέει στην παράγραφο 4 ότι τα δικαστήρια υποχρεούνται, όχι είναι στη διακριτική τους ευχέρεια, υποχρεούνται να μην εφαρμόζουν νόμο που το περιεχόμενό του είναι αντίθετο προς το Σύνταγμα. Να μην τον εφαρμόζουν. Άρα λοιπόν, τι μας λέει το Σύνταγμα το ίδιο? Μας λέει ότι η νομοθετική εξουσία, η οποία είναι αρμόδια για να φτιάχνει νόμους, μερικούς νόμους από αυτούς δεν τους φτιάχνει καλά, τους φτιάχνει ελαττωματικούς, δεν τους φτιάχνει σύμφωνους με το Σύνταγμα. Και άρα λοιπόν αυτούς τους ελαττωματικούς νόμους να τους πετάξετε στα σκουπίδια. Ούτε εσείς ως πολίτες να τους ακούτε, αλλά ούτε και εσείς ως δικαστές να τους εφαρμόζετε. Το λέει πεντακάθαρα. Δεν χρειάζεται κανέναν ειδικό συνταγματολόγο, ούτε καμία ειδική επιτροπή για να καταλάβει κάποιος το περιεχόμενο αυτών των δύο άρθρων του Συντάγματος. Άρα πρωτίστως θα πρέπει να ελέγχουμε τι πράγμα τους νόμους, εάν είναι σύμφωνοι με το Σύνταγμα. Εάν δεν είναι, δεν τους εφαρμόζουμε. Είναι σαν να μην υπάρχουν. Και τώρα να δούμε και λίγο και κάποια άλλα θέματα, τα οποία
είναι λίγο περίεργα και μάλιστα αναφέρομαι σε αυτά γιατί αναφέρθηκαν και αυτά σε μένα. Έχουμε ένα άρθρο το οποίο δημοσιεύτηκε εδώ και τι λέει? Συνελήφθη μια για διέγερση σε ανυπακοή η μητέρα που μήνυσε το διευθυντή του σχολείου. Για ανυπακοή. Ανυπακοή σε τι πράγμα? Έλατε. Τον αντισυνταγματικό νόμο. Μα αφού το Σύνταγμα επιβάλλει και υποχρεώνει ανυπακοή. Άρα λοιπόν συνελήφθηκε γιατί αυτή η μητέρα εφάρμοζε το Σύνταγμα. Και λέει παρακάτω, συνεχίστε εσείς που παρασύρεστε από τους ανεγκεφάλους και τους επιτιδίους να μην ακούτε εμένα. Ποιο είναι το εμένα? Είναι ο κύριος Νίκος Αντωνιάδης, ο γνωστός δικηγόρος. Άρα εσείς παρασύρεστε από τους ανεγκέφαλους, θα πάτε σαν τη μητέρα, θα πάτε για ανυπακοή, γιατί δεν υπακούτε. Τι να υπακούμε? Στους νόμους. Άρα δηλαδή κατά τον Αντωνιάδη, οι νόμοι είναι σύμφωνοι με το Σύνταγμα και να μην ακούτε άλλους ανεγκέφαλους. Αυτό το παίρνω προσωπικά εγώ, γιατί παρόλο ότι προσπαθώ να το κρύψω, δυστυχώς κάνω φιλότιμες προσπάθειες να το κρύψω, αλλά με πήρε χαμπάρι. Λέει ανεγκέφαλος, νάτος, αυτός είναι, πιάστον. Οπότε με δείχνει και από τη στιγμή που δεν κατάφερα να κρύψω ότι είμαι ανεγκέφαλος, αναγκαστικά και με πήρε χαμπάρι, οπότε πρέπει και εγώ να απαντήσω. Οπότε τι λέει? Μία ερώτηση. Έχουν βγάλει δηλαδή αυτή τη στιγμή όλες οι εφημερίδες, από ό,τι είδα, όλα τα εγκλήματα εκπαιδευτικών, τα οποία γίνονται, αλλά και αστυνομικών, τα οποία τα έχεις εκδώσει κατά καιρούς, τα οποία έχουν βγει στις εφημερίδες και κυκλοφορούν στις εφημερίδες μέρες μας, η χθεσινή, η προχθεσινή, γεμάτη κανονικά, με όλους τους νόμους, στρωτά και σωστά όπως είναι, και φυσικά έχεις κάνει μια ιδιαίτερη προσπάθεια εσύ, ανεγκέφαλε, ξέρω εγώ. Ναι. Όχι ανεγκέφαλος, αφού το λέμε. Αυτό το είπαμε. Προσπάθησα να το κρύψω, προσπάθησα να το εξαφανίσω, να το παραποιήσω, αλλά με πήραν χαμπάρι, με πιάσανε. Πάει. Μάλιστα. Είμαι και ανώνυμος. Μην το ξέρανε γι' αυτό. Μάλιστα. Οπότε αναγκαστικά δεν μπορούμε να το κρύψουμε και πρέπει να το απαντήσουμε. Να πούμε δηλαδή ότι τι συμβαίνει εδώ πέρα μέσα. Και τι λέει? Ότι αυτή η μητέρα και όποιος άλλος τολμάει και αμφισβητεί τους νόμους θα κατηγορηθεί και θα κυνηγηθεί. Το έχεις, θα το δούμε? Ναι, είναι το άρθρο εδώ όπως φαίνεται ωραιότατα μέσα κανονικά και το λέει πεντακάθαρα. Λέει, ότι δεν το έγραψα ούτε το είπα μόνο μία φορά. Οι διευθυντές των σχολείων εφαρμόζουν τη σκία. Μη στρέφετε, το λέει καθαρά, μη στρέφετε τους γονείς εναντίον των δασκάλων. Μην παρασύρεστε από τους ανεγκέφαλους όπως είμαι εγώ ας πούμε και επιτίδιος. Το επιτίδιος, μπορεί να είμαι και επιτίδιος, δεν ξέρω. Αυτό δεν το έχω ψάξει. Εγώ έχω μείνει στο ανεγκέφαλος. Δεν εμβάθυναν τόσο πολύ, διότι δεν έχω και τον εγκέφαλο για να εμβαθύνω. Και κραυγάζουν εναντίον των σχολείων, των διευθυντών, προτρέποντας να τους μηνύσουν. Αυτή η συμπεριφορά είναι βούτυρο στο ψωμί. Ενώ λέει και οι δύο πλευρές είναι θύματα της κυβέρνησης. Τα λέει πεντακάθαρα εδώ κάτω. Είναι θύματα της κυβέρνησης. Να τα και τα θύματα της κυβέρνησης. Όλα ωραία και πολιτισμένα. Άρα εμείς δεν πρέπει να στραφούμε εναντίον των δασκάλων. Πιθανόν γιατί να στραφούμε και εναντίον των αστυνομικών ή εναντίον, ξέρω εγώ, αύριο των κλιμακίων του ΕΟΔΗ ή των ΣΕΠΕ, δηλαδή των επιθεωρητών εργασίας που θα κάνουν ελέγχους για τα τεστ. Να μην στραφούμε, αλλά τι να κάνουμε? Να στραφούμε στην κυβέρνηση, διότι αυτή είναι η κυρίως υπεύθυνη. Ξέρετε, όπως έχουν γίνει 160 μηνύσεις για εσχάτη προδοσία και το πρόβλημα λύθηκε. Αυτό είναι η πρόταση μέσα. Καλά, μία ερώτηση. Θα ήθελα λίγο να ξεκινήσουμε με το βίντεο, λίγο για να ακούσουμε ακριβώς την πρόταση. Τι ακριβώς προτείνει ο Αντωνιάδης, ο οποίος είναι και δικηγόρος. Μάλιστα. Είναι γνωστός δικηγόρος και να μας πει τι προτείνει. Ας το ακούσουμε, γιατί εμείς οι ανεγκέφαλοι λέμε ανοησίες. Αλλά ας ακούσουμε τι μας λέει ο Αντωνιάδης ο ίδιος. Σε δύο λοιπόν φάσεις, εγώ αυτό που προτείνω και αυτός όποιος θέλει το ακολουθεί.
θα πάει μέσα στο Magento.gr και θα δει το κείμενο, το οποίο θα το αντιγράψει και θα το απευθύνει στις διευθύνσεις των σχολείων. Αλλά, προσέξτε, θα τα δείτε και πώς θα τα γράψω. Απευθύνεται προς τον Πρωθυπουργό, τον Υπουργό Υγείας, τον Υπουργό Πολιτικής Προστασίας, τον Πρόεδρο του ΕΟΔΗ και την Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων του Υπουργείου Υγείας διά της διευθύνσεως των σχολείων. Δεν απευθύνεται στο σχολείο, τους αφαιρούμε το πρόσχημα, εμείς δεν ξέρουμε τίποτα, το οποίο είναι και πρόσχημα, σωστά θα τα πούνε, εμείς δεν άλλοι αποφασίζουν. Πάμε λοιπόν σε αυτούς που αποφασίζουν δια αυτών που έχουμε μπροστά μας, στο σχολείο, στους διευθυντές. Και θέτουμε συγκεκριμένα καυτά κρίσιμα ερωτήματα, στα οποία απαιτούμε έγγραφη απάντηση από αυτούς, διά του σχολείου, επιστρέφεται δηλαδή η διαδρομή, πάμε πίσω, τα οποία θα περιμένουμε για να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε. Αυτό λέω εγώ. Όπα, θες να πεις κάτι εδώ, γιατί περιμένουμε, πόσο περιμένουμε δηλαδή? Ας ολοκληρώσει το πρώτο μέρος και θα το πούμε και αυτό. Μάλιστα. Και επιφυλασσόμεθα να επανέλθουμε ανάλογα του τι θα απαντήσουν. Σε διαβεβαιώνω, απαντήσεις δεν υπάρχουν. Γι' αυτό και γίνονται αυτά τα ερωτήματα. Ουράμάτι είναι στο σύστημα αυτό. Απαντήσεις δεν υπάρχουν. Αλλά να εξαρτήσουμε την απόφασή μας καταρχήν από τις απαντήσεις αυτές, επιφυλασσόμενοι να επανέλθουμε επί των επόμενων καταρχήν και κυρίως κρίσιμων ερωτημάτων που είναι στην καρδιά της επιστημονικής βάσης και νομικής βάσης των τεστ εν γέννη, σε όλους δηλαδή τους εργασιακούς χώρους, και εκεί θα πιάσουμε τους εκβιασμούς και την τρομοκρατία σε όλους τους εργασιακούς χώρους, δημόσιους και ιδιωτικούς, συνδέοντας αυτή την κίνηση φυσικά με την πηγή όλων των κακών και το σκοπό αυτής της ιστορίας, όπως φαίνεται πως είναι, τα εμβόλια. Εντάξει. Όπου εκεί θα θέσουμε ερωτήματα τα οποία επίσης θα πετούμε να απαντηθούν, ώστε εμείς μετά, εάν ικανοποιηθούμε από τις απαντήσεις, εγώ προσωπικά, εάν ικανοποιηθώ, live θα εμβολιαστώ, όχι μόνο 2 φορές, 22. Πολύ ωραία τα είπε. Μάλιστα. Τέλεια. Δηλαδή, τι μας λέει? Ότι δεν θα κάνουμε τέτοιο, θα κατεβάσουμε ένα χαρτί που έχει ετοιμάσει και το οποίο δεν απευθύνεται στο σχολείο, γιατί το σχολείο, είπαμε, εφαρμόζει και άρα δεν ασχολούμαστε με το σχολείο, και θα το στείλουμε στους κυβερνώντες, στον Πρωθυπουργό, στον ΕΟΔΗ, στο εδώ, στο εκεί, αλλά όχι κατευθείαν μέσω του σχολείου. Κάνει κύκλο, δηλαδή θα κάνει και 4-5 μέρες στο σχολείο που να πάει στην αντίστοιχη υπηρεσία, γιατί άμα το στείλουμε κατευθείαν, βιαζόμαστε. Πρέπει να το στείλουμε μέσω Καλαμάτας, μέσω Αφγανιστάν, μέσω Βορειοπόλου. Κατευθείαν δεν πρέπει εμείς να πάμε στο Υπουργείο και να ρωτήσουμε, όχι, δεν κάνει αυτό. Θα πρέπει να στείλουμε μέσω του σχολείου και αν απαντήσει μετά από 2 μήνες στο Υπουργείο, που δεν θα απαντήσει γιατί εγώ έκανα ερώτημα στον ΕΟΔΗ και ουδέποτε απάντησε, άρα δηλαδή πάνε οι 2-3 μήνες με το χαίρετε, διότι είναι και οι διακοπές του Πάσχα κτλ. Αν δεν απαντήσουν ή αν απαντήσουν, θα πάει πάλι μέσα στο σχολείο, θα έχουν εξετάσεις και θα έχουμε πάλι, δεν σας βρήκαμε να σας το δώσουμε την απάντηση, να την πάρετε εσείς και να σκεφτείτε τι θα κάνετε, διότι είναι κέρια τα ερωτήματα αυτά και πρέπει να τα απαντήσουν. Άμα δεν τα απαντήσουν, που είπε δεν υπάρχουν απαντήσεις, άρα αφού δεν υπάρχουν απαντήσεις, τι απαντήσεις θα πάρετε? Δεν θα πάρετε τίποτα. Άρα λοιπόν, χάσαμε ένα τρίμηνο, τελείωσε το σχολείο, φύγανε διακοπές και μετά θα σκεφτούμε τι θα κάνουμε. Και όλα αυτά μαζί πρέπει να τα δούμε σφαιρικά για να τα δέσουμε και με τα τεστ στις επιχειρήσεις, τα τεστ στην καθημερινή ζωή, γιατί ο σκοπός είναι το εμβόλιο που είναι πολύ αργότερα. Εν τω μεταξύ τα εμβόλια γίνονται, τα τεστ στα σχολεία γίνονται, θα τα κάνουν οι μαθητές, τα τεστ στις επιχειρήσεις γίνονται και εμείς θα προσπαθούμε να σχεδιάσουμε και το πρόγραμμα πώς θα το κάνουμε. Και τα εμβόλια ουσιαστικά δεν πρέπει να γίνονται αυτή την περίοδο, έτσι δεν είναι? Και εγώ λέω τώρα, εάν πάει
ένας δάσκαλος μέσα. Και είναι η λογική. Χρονικά εννοώ. Ναι. Δεν μπορώ να τα καταλάβω αυτά, την υψηλή διανόηση Αντωνιάδη. Προηγουμένως είχαμε τα Χόαξης με τον Μπερδικόπουλο που είχε μυαλό Μπεκατσόπουλου και δεν καταλάβαινε τι λέγαμε. Τώρα έχουμε έναν άλλον που έχει μια πάλι πολύ ωραία περίπλοκη σχέση κτλ. Και εγώ κάνω μια απλή χαζή ερώτηση. Λέω, αν πάει ένας εκπαιδευτικός φυλακή, υπάρχει περίπτωση άλλος εκπαιδευτικός να εμποδίσει παιδί να μπει στην τάξη χωρίς μάσκα, χωρίς τεστ, χωρίς εμβόλιο? Ούτε στα πιο τρελά όνειρα, δίνω την απάντηση κατευθείαν. Υπάρχει περίπτωση κατά την κοινή λογική, δεν ξέρω αν την έχετε καμία σχέση, εγώ πάντως δεν έχω τσακωθεί μαζί της, αυτό το λέω, με την κοινή λογική δεν έχω τσακωθεί. Υπάρχει περίπτωση αν πάει ένας αστυνομικός φυλακή για 20 χρονάκια με αυτό το κατηγορητήριο, υπάρχει περίπτωση άλλος αστυνομικός ποτέ να βγάλει τον μπλοκ και να κόψει πρόστιμο και να ρισκάρει 20 χρονάκια μέσα και να χάσει και την περιουσία του? Ρωτάω. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση. Άλλη ερώτηση. Αν πάει ένας γιατρός μέσα, ένας, όχι πολύ, ένας επίορκος γιατρός φυλακή, υπάρχει περίπτωση οι υπόλοιποι να ακολουθούν πρωτόκολλα και τέτοιες τρίχες, ή θα πούνε εγώ δεν πάω μέσα και να πάτε να πνιγείτε όλοι σας και οι εντολές σας και η οικία σας και τα τέτοια σας? Ρωτάω εγώ. Ας απαντήσουν οι υπόλοιποι. Το άρθρο 25 τι λέει, σε παρακαλώ? Δεν φτάσαμε εκεί. Σιγά σιγά, μην βιαζόμαστε. Μην κώδικα δημοσίων υπαλλήλων. Σιγά σιγά να πάμε βήμα-βήμα. Ναι. Μέχρι εδώ να ξεκαθαρίσουμε την τακτική. Ποιος είναι ο στόχος? Να πάμε στους κυβερνώντες που είναι ο τελικός σκοπός και οι οποίοι είναι στο απειρόβλητο γιατί έχουν τις ασυλίες και έχουν όλους τους μηχανισμούς στα χέρια τους. Δηλαδή, κατά Αντωνιάδη, όταν έρχονται οι Τούρκοι φαντάροι, εμείς δεν πυροβολούμε το φαντάρο, όχι. Κάνουμε ένα σχέδιο που είναι περίπου ο στρατηγός, οργανωνόμαστε και πάμε να χτυπήσουμε τον στρατηγό και τον Ερντογάν. Και αυτό λέγεται στρατιωτική τεχνική. Δεν βάζω τα όπλα και πολεμάω με το φαντάρο που περνάει τον Εύρο ή κάνει απόβαση στα νησιά. Όχι, αυτούς δεν τους πειράζω, γιατί είμαστε λαός. Κάτι τέτοια λέγανε και οι κομμουνιστές στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ότι μην χτυπάμε τους Γερμανούς στρατιώτες και τους Ιταλούς τα αδέρφια μας, και πρέπει να χτυπήσουμε το κεφάλαιο και το Μουσολίνι και το Χίτλερ και το Στάλιν, που ήταν στον άξονα, μαζί ήταν και ο Στάλιν, να τα πούμε, στον ίδιο άξονα ήτανε. Αυτά λέγανε τότε. Βέβαια ευτυχώς ο ελληνικός λαός δεν τους άκουσε και έκανε το έπος του 40. Ακόμα και στο Ρούπελ έχουμε τον Νίτσιο, ο οποίος μόνος του έριξε 38.000 σφαίρες και κράτησε τα γερμανικά στρατεύματα. Μόνος του. Δεν περίμενε ούτε όλοι μαζί να οργανωθούμε να φτιάξουμε το πλάνο, ούτε είναι οι Γερμανοί πολλοί, ούτε τελικά χάσαμε. Χάσαμε, αλλά χάσαμε αξιοπρεπώς. Άρα λοιπόν το θέμα σε αυτή τη φάση δεν είναι η ανυπακοή, αλλά είναι πρωτίστως η υπακοή στους νόμους που είναι σύμφωνοι με το Σύνταγμα και το Σύνταγμα το ίδιο. Άρα εμείς καλούμε και εγώ προσωπικά τον κόσμο στην συνταγματική νομιμότητα, στο να επαναφέρουμε τη συνταγματική νομιμότητα και να σταματήσει η κατάχρηση. Και δεύτερον, δεν λέμε σε κανένα να μην κάνει self-test. Λέμε ποια είναι τα δικαιώματά του αν δεν θέλει να κάνει self-test ή δεν θέλει να φοράει μάσκα ή δεν θέλει να κάνει εμβόλιο. Πώς θα προστατευτεί? Του δίνουμε το νομικό οπλοστάσιο. Δεν επιβάλλουμε σε κανέναν τίποτα. Λέμε, αν θέλετε να κάνετε τεστ, το φαρμακείο είναι εκεί, κάντε και 5 τεστ την ημέρα. Κανένας δεν εμποδίζει. Θέλετε να βάλετε μάσκες, βάλτε και 10 μάσκες. Αλλά μια χαρά. Συγγνώμη, μια ερώτηση. Θέλετε να κάνετε και 50 εμβόλια, κάντε από όλες τις εταιρείες τα εμβόλια για να αισθάνεστε προστατευμένοι. Τώρα τι θα βγείτε στο τέλος δεν το ξέρουμε. Με την πιστοποίηση τι γίνεται? Εμείς λέμε, αυτό που λέμε είναι ότι αυτός που δεν θέλει δεν μπορούν να του το επιβάλλουν, διότι είναι αντισυνταγματικό και είναι παράνομο. Αλλά και εδώ πάλι βλέπουμε ότι ο Αντωνιάδης διαφωνεί, παρόλο ότι είναι δικηγόρος. Και εδώ είναι το περίεργο ερώτημα. Καλά,
Εγώ που είμαι ανεγκέφαλος και αγράμματος και δεν πέρασα ούτε απ' έξω από τη νομική σχολή, αυτά τα καταλαβαίνω και τα ξέρω. Αυτός πώς δεν τα ξέρει? Μήπως παίζεται τίποτα άλλο? Γιατί βλέπω ότι συμφωνεί με την κυβέρνηση, ότι ναι, και αυτό ακολουθεί η κυβέρνηση. Πολύ συμφωνία βλέπω. Αλλά ας ακούσουμε τι λέει, για να μην λέω εγώ τα δικά μου, να ακούσουμε τι λέει ο ίδιος. Μάλιστα. Συμβάσει Σύνταγμα, Εθνικός Νόμος, ΚΙΑ, αυτή την σειρά, πώς μπορεί να υπερισχύει μια ΚΙΑ? Καλά. Λοιπόν, παιδιά, είναι πάρα πολύ απλό πώς να ισχύει μια ΚΙΑ. Η ΚΙΑ είναι κατ' εφαρμογή του νόμου 46-82 του 20. Άρα πάμε στο 46-82 του 20 και όχι στην ΚΙΑ. Εντάξει, πίσω της έχει η ΚΙΑ είναι θωρακισμένη με τον νόμο 46-82 του 20. Η επόμενη ερώτηση η δική σας είναι πώς μπορεί ένας νόμος να υπερισχύει του συντάγματος, τη σύμβαση του Οβιέδο, των Διεθνών Συμβάσεων Γέννη και των Πρωτοκόλων? Πολύ απλά. Διότι, και δεν το λέω εγώ, το λέει το Συμβούλιο της Επικρατείας, αυτό θα πει, αυτό λέει η κυβέρνηση, μόνο που η κυβέρνηση δεν θέλει να το πει ευθέως, γι' αυτό και στη δεύτερη φάση. Αυτό το λέει η κυβέρνηση. Η αξιόπιστη. Αυτό το λέει η κυβέρνηση. Αυτό εδώ δεν λέει σημείωση. Ότι αυτό το λέει η κυβέρνηση. Δεν το λέει καθαρά, αλλά αυτό το λέει. Και θα πει ότι ένας νόμος μπορεί να υπερισχύει από τις διεθνείς συμβάσεις και το ευρωπαϊκό ενωσιακό δίκαιο. Γίνεται νόμος, γίνεται να υπερισχύει από αυτά. Γιατί είναι θωρακισμένος. Δούμε τι θα προχώρα παρακάτω. Μαζί να βγάλουμε το καβούκι της κυβέρνηση. Έτσι. Να μας πει, έλα εδώ, μεγάλε. Ο Βιέδο τίποτα? Γιατί? Εντάξει. Λοιπόν, για το Συμβούλιο της Επικρατείας, παιδιά, μου λένε, μα η σύμβαση του Βιέδο έχει υπερνομοθετική ισχύ. Το έχουμε Συγγνώμη, υπερνομοθετική ή υπερσυνταγματική? Υπερνομοθετική. Okay. Υπερνομοθετική. Αλλά επειδή είναι και αναγνωρισμένη από την Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει ισχύ συντάγματος σχεδόν. Δηλαδή πάει στο ενωσιακό δίκαιο. Είναι διπλό το έργο. Μάλιστα. Γι' αυτό χρησιμοποιώ τον όρο υπερσυνταγματική. Για να φέρω ότι είναι και υπερνομοθετική, αλλά πάει και παραπάνω. Για να ακούσουμε. Ναι. Νόμος 46-82 του 20. Δεν είναι όμως πάνω το Σύνταγμα. Σου λέει στο παντάει του Συμβούλου της Επικρατείας. Διότι υπάρχει το άρθρο 5, ας πούμε, για τα ατομικά δικαιώματα, υπάρχει όμως και το άρθρο 21 για την υποχρέωση του κράτους να προστατεύει τη δημόσια υγεία, άρα υπερτερεί το συνολικό συμφέρον, το δημόσιο συμφέρον, έναντι του ατομικού. Αυτό, παιδιά, το είπε εμέσως πλην σαφώς και ο κ. Συμβάσει Σύνταγμα, Εθνικός Νόμος, ΚΙΑ, αυτή η σειρά. Εντάξει, δεν φτάνει. Λοιπόν, το είπε, λέει και εμέσως πριν σαφώς ο Κασιμάτης. Βέβαια, ο Κασιμάτης δεν είπε κάτι τέτοιο, άλλο είπε, αλλά αφήνουμε τον Κασιμάτη στη γωνία. Τι είπε ο Κασιμάτης? Και είπε και το Συμβούλιο της Επικρατείας, ή θα το έλεγε. Πότε έγινε προσφυγή για τη ΚΙΑ στο Συμβούλιο της Επικρατείας και έβγαλε απόφαση ότι οι ΚΙΑ είναι νόμιμες? Εγώ ξέρω ότι έγινε μία προσφυγή για τα πρόστιμα με τις μάσκες και ακόμα δεν έχουν βγάλει απάντηση. Αλλά ας πάρουμε με τη σειρά. Εγώ δεν λέω τίποτα. Εγώ απλώς αναρωτιέμαι. Αυτός ο άνθρωπος τώρα είναι δικηγόρος? Είναι πτυχιούχος νομικής? Ερώτηση κάνω. Εγώ είπαμε. Δεν πέρασα ούτε απ' έξω από νομική. Ήθελα να ξεκαθαρίσω κάτι. Ναι. Το Βιέδο, εντάξει, θα τα πούμε τώρα, μην βιάζει. Έχει υπερσυνταγματική ισχύ, σωστά? Τα αφήνουμε αυτό. Θα τα πούμε ένα-ένα. Μην βιάζει. Εγώ ρωτάω. Λέω εγώ που δεν πέρασα, είπαμε, απ' έξω από την νομική και που είμαι ανεγκέφαλος. Τι κατάλαβα εγώ. Ας πάρουμε λίγο να τα δούμε τα πράγματα με τη σειρά, γιατί να μην τα λέμε γενικά και αόριστα, να περάσουμε λίγο να βλέπουμε τι λένε ένα-ένα τα άρθρα του συντάγματος, γιατί εδώ έτσι πως τα έχουμε μπερδέψει, στο τέλος θα χάσουμε την μπάλα. Λοιπόν, ας πάμε τώρα να δούμε το άρθρο 28 του συντάγματος. Τι μας λέει το άρθρο 28 του συντάγματος? Μας λέει καθαρά ότι αυτοί οι νόμοι έχουν υπερσυνταγματική ισχύ. Υπερισχύουν δηλαδή πάνω από κάθε άλλον που έχει εντελώς αντίθετη θέση.
Το βλέπουμε. Υπερισχύουν από κάθε άλλη αντίθετη διάταξη νόμου. Το λέει το Σύνταγμα. Δεν το λέω εγώ, το Σύνταγμα το λέει. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Άρα λοιπόν υπερισχύουν από κάθε άλλο νόμο. Τότε η οικία πώς είναι θωρακισμένη από ένα νόμο? Πώς ένας νόμος θωρακίζει έναν άλλο νόμο πάνω από τους νομοθετικούς, υπερσυνταγματικούς, υπερκείμενους ή όπως πείτε το νόμους? Δηλαδή τι θωράκιση κάνει? Για να καταλάβω. Ας πάμε να δούμε το νόμο, αφού είναι ο νόμος ο 43, ο 4683 του 20 που θωρακίζει την οικία. 4682. Αυτός ο νόμος, γιατί 46, ωραία τα λέμε όλα αυτά. 4682. 4683 εδώ. 83, οκ, ναι. Τι λέει αυτός? Λέει ότι εφαρμόζει την πράξη νομοθετικού περιεχομένου η οποία πατάει επάνω στο άρθρο 44 του Συντάγματος. Τίποτα παραπάνω. Αυτό λέει ο νόμος. Η θωράκιση είναι ότι λέει νομιμοποιώ την πράξη νομοθετικού περιεχομένου η οποία χρησιμοποιεί για να υπάρχει, δηλαδή το αντικείμενο ύπαρξης της, η αιτία ύπαρξης αυτής της πράξης νομοθετικού περιεχομένου είναι η έκτακτη ανάγκη που προβλέπεται από το άρθρο 44. Και τι λέει το άρθρο το 44 το ευλογημένο, για να είμαστε και σίγουροι να μην λέμε ότι μας κατέβει στο κεφάλι? Τι λέει το άρθρο 44, ξέρουμε? Λέει το άρθρο 44 ότι σε έκτακτες περιπτώσεις εξαιρετικά επίγουσες και απρόβλεπτης ανάγκης, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και τα λοιπά φτιάχνει μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Αυτά λέει το Σύνταγμα. Ότι σε περιπτώσεις ανάγκης, δεν λέει τίποτα εκτός πραγματικότητας, λέει ότι όταν έχει μια έκτακτη ανάγκη, ο πρόεδρος νομιμοποιείται να βγάλει πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Τι είναι αυτή η πράξη νομοθετικού περιεχομένου? Για να καταλάβουμε και εμείς τι είναι, γιατί είπαμε, είμαστε εδώ, εγώ δεν. Διαβάζουμε. Η πράξη νομοθετικού περιεχομένου είναι η μεταφορά της εξουσίας από τη Βουλή στον Πρόεδρο. Δηλαδή, γνωρίζουμε εμείς ότι τους νόμους τους φτιάχνει η Βουλή. Δεν τους φτιάχνει ούτε ο Μπαρμπαμίτσος, ούτε η κυβέρνηση, ούτε οι δικαστές. Τους νόμους τους φτιάχνει η Βουλή, ασχέτως αν υπερισχύουν οι κυβερνητικοί βουλευτές. Επισήμως φτιάχνονται από την πλειοψηφία της Βουλής. Άρα το μόνο αρμόδιο σώμα για να νομοθετεί, για να φτιάχνει νόμους, είναι η Βουλή. Και τι λέει το Σύνταγμα? Ότι όταν γίνει κάτι έκτακτο και απρόβλεπτο, για να μην καθυστερούμε με τις συζητήσεις της Βουλή και τις ψηφοφορίες, επιτρέπω στον Πρόεδρο να πάρει κάποια μέτρα, να φτιάξει δηλαδή κάποιους προσωρινούς νόμους 15 ημερών, ώσπου να τακτοποιηθεί η Βουλή και να κάνει, για να μην καθυστερούμε. Αυτό λέει. Νόμο του λέει ότι φτιάχνει. Δεν του λέει φτιάξε σύνταγμα. Δεν του λέει άλλαξε το σύνταγμα, κάντο τέτοιο. Λέει φτιάξε ένα νόμο. Όπως είναι οι άλλοι νόμοι, απλά δεν το φτιάξει η Βουλή, φτιάξει το εσύ. Στα γρήγορα, για να τελειώνουμε. Όπως λένε τέτοιο, φέρ το εσύ και θα το υπογράψω εγώ μετά, για να μην καθυστερούμε. Ή βγάλε δελτίο αποστολής και κόβουμε το τιμολόγιο μετά, να φύγει το εμπόρευμα. Αυτό λέει. Δηλαδή, η πράξη νομοθετικού περιεχομένου είναι νόμος, όχι σύνταγμα, ούτε έχει υπερνομοθετική ισχύ, ούτε έχει υπερσυνταγματική ισχύ, ούτε μπορεί να κοντράρει το ενωσιακό δίκαιο. Δηλαδή, να το πούμε σε ομά ελληνικά, για να το καταλαβαίνουμε και εμείς οι ανεγκέφαλοι, λέει ότι δεν μπορεί με πράξη νομοθετικού περιεχομένου αύριο το πρωί να πει, ξέρετε τι, αλλάζω τα σύνορα της Ελλάδος. Γιατί έβγαλα μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου.
δεν μπορεί να πει ότι μεταφέρω τις εξουσίες του Προέδρου της Δημοκρατίας στον αρχηγό της αστυνομίας με πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορεί να πει με πράξη νομοθετικού περιεχομένου ότι, μια που αρέσει και η υγεία και είναι για το συμφέρον της δημόσιας υγείας, ότι έχουμε έλλειψη από αίμα, άρα όποιος είναι στο δρόμο τον σταματάμε και τάγκ του βάζουμε τη βελόνα, έλα εδώ άτιμε, θα σου πιω το αίμα με το ζόρι. Γιατί αυτά είναι τα θεμελιώδη δικαιώματα τα οποία προστατεύονται από το Σύνταγμα το ίδιο. Δηλαδή ένα άρθρο του Συντάγματος δεν μπορεί να αναιρέσει ένα άλλο άρθρο του Συντάγματος. Το διαβάζουμε εδώ τι λέει. Τα δικαιώματα του ανθρώπου ως ατόμου είναι μέλος του κοινωνικού συνόλου, αποτελούν υπό την εγγύηση του κράτους και όλα τα κρατικά όργανα υποχρεούνται να διασφαλίζουν την ανεμπόδιστη άσκηση. Άρα δεν μπορεί ο Μπαρμπαμίτσος ή ο πρόεδρος να ξαφνικά να κόβει τα δικαιώματα και να τα σταματάει, να πει από αύριο τι. Ξεχάστε το δικαίωμα της παιδείας, πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Ξεχάστε το δικαίωμα να πηγαίνετε σε εκκλησίες, πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Όχι, δεν υπάρχει τέτοιο παραμύθι της χαλιμάς. Η μόνη περίπτωση που επιτρέπεται τέτοιο σκηνικό, τέτοιο σενάριο, ποια είναι? Αυτή η περίπτωση που την ονομάζει το ίδιο το Σύνταγμα στο άρθρο 48 και λέει σε περίπτωση πολέμου επιστράτευσης εξαιτίας εξωτερικών κινδύνων, δηλαδή πραξικοπήματος, αναστέλει συγκεκριμένα άρθρα. Δεν αναστέλει ούτε τη λειτουργία των εκκλησιών, δεν αναστέλει ούτε τους εμβολιασμούς της υγείας και τα υπόλοιπα, δεν αναστέλει το δικαίωμα της ελευθερίας του λόγου κλπ. Αυτά δεν τα αναστέλει. Λέει συγκεκριμένα το ίδιο το Σύνταγμα αυτό. Και να το δούμε πιο ωραία όλη αυτή την κατάσταση, γιατί έχει και ωραίο ενδιαφέρον να βλέπουμε και μερικά ωραία πραγματάκια και αυτά στηρίζονται σε ένα ωραίο υπόμνημα, το οποίο έτυχε να το καταθέσω και εγώ για το θέμα των μασκών, που στην τηλεόραση οι παρουσιαστές δεν μπαίνουν στον κόπο να φοράνε μασκούλες και λένε το παραμύθι ότι εμείς, τι κάνουμε εμείς? Κάναμε τεστ και άλλα παρασώμαστε από τον νόμο. Δηλαδή από μόνοι τους αποφασίσανε ότι στη δική τους την περίπτωση αυτοί δεν είναι ίσοι όπως είναι οι υπόλοιποι Έλληνες. Όχι, το άρθρο 4 του Συντάγματος πάει στα σκουπίδια ότι όλοι οι Έλληνες είναι ίσοι. Είμαστε εμείς οι οποίοι με ένα τεστάκι μπορούμε να είμαστε μαζί αγκαλιές και φιλιά και δεν τρέχει τίποτα και να περνάμε καλά. Αλλά εσύ που πας στο σχολείο θα πρέπει και τεστ να κάνεις και αποστάσεις να έχεις και μάσκες να φοράς. Αυτό λέγεται ισότητα των Ελλήνων. Όπως ο Πρωθυπουργός, ας πούμε, θα είναι αγκαλιά με τον Πομπέο χωρίς μάσκες ή με τους δημοσιογράφους, ή στα τραπεζώματα ή να πηγαίνει βόλτα στο βουνό, αλλά εσύ δεν θα πας, διότι εσύ δεν είσαι τόσο ίσος όσο είναι αυτοί. Αυτό βέβαια ο Αντωνιάδης δεν το έχει δει, είναι υψηλή διανόηση. Και πάμε παρακάτω να δούμε τι ισχύει για τις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, γιατί να μην λέμε ιστορίες. Λοιπόν, κανονιστική εξουσιοδότηση, δηλαδή η πράξη νομοθετικού περιεχομένου στην ουσία, είναι η παρεχόμενη προς τη διοίκηση από το συντακτικό ή τον κοινό νομοθέτη εξουσιοδότηση για την έκδοση κανόνων δικαίου με τη μορφή και κανονιστικών πράξεων κτλ. Για τη διευκόλυνση εκτάκτων περιπτώσεων και αναγκών. Ποιος τα λέει αυτά? Ο Δημητρόπουλος, αυτός εδώ, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο, εκτός αν δεν ξέρει τι διδάξει στους φοιτητές. Τώρα, βεβαίως δεν ξέρω ο Αντωνιάδης που ήταν όταν διδασκόταν το μάθημα. Και προχωράμε παρακάτω. Η κανονιστική εξουσιοδότηση αποκλίνει από την ομαλή λειτουργία του πολιτεύματος. Πότε αποκλεί? Γιατί λέει το μόνο όργανο είναι το νομοθετικό όργανο, η Βουλή, οπότε από την γραμματολογική και όχι μόνο ερμηνεία του άρθρου 44
θέλοντας να αποτρέψει τυχόν αυθαιρεσίες της διοίκησης κτλ., του δίνει νομοθετικές ρυθμίσεις που θέτουν κανόνες δικαίου. Οι κανόνες δικαίου, δηλαδή οι τυπικοί νόμοι που έπονται των τυπικών νόμων, δηλαδή οι πράξεις νομοθετικού περιεχομένου σε απλά ελληνικά είναι πιο κάτω από τους νόμους, έπονται των νόμων, των τυπικών νόμων. Γιατί δεν έχουν την πλειοψηφία της Βουλής που εκπροσωπεί το σύνολο των Ελλήνων. Άρα το σύνολο των εκπροσώπων δεν τους έχει εγκρίνει. Άρα δεν μπορεί να είναι κανονικοί νόμοι, είναι έκτακτοι νόμοι, δευτεράντζες. Και πάμε παρακάτω, γιατί μας αρέσει και το παρακάτω εμάς, να δούμε τι λένε κι άλλοι. Ο Μάνεσης, τι λέει ο Μάνεσης, καθηγητής συνταγματολογίας, στο βιβλίο του Παραδόσεις Συνταγματικού Δικαίου, λέει ότι κατακολουθίαν οι κανόνες του διεθνούς δικαίου είναι συνταγματικώς κατοχυρωμένοι. Το λέει, συνταγματικώς κατοχυρωμένοι δηλαδή και η Σύμβαση Οβιέδο και ο Κώδικας Ιατρικής Δεοντολογίας, όλα από αυτά οι κανόνες δεν μπορεί η νομοθετική εξουσία να τους πειράξει ούτε με νόμος. Και οι νόμοι αντίκονται εις αυτούς. Ποιοι νόμοι? Όλοι οι νόμοι και οι δευτεράτζες νόμοι, δηλαδή η πράξη νομοθετικού περιεχομένου, τι είναι? Άκυροι. Το βλέπουμε? Άκυροι. Και αυτά δεν τα λέει ο ανεγκέφαλος, ο μπούφος, πώς τον είπαμε, ο ανώνυμος. Τα λέει ο Μάνεσης στο βιβλίο Παραδόσεις Συνταγματικού Δικαίου. Τα λέει μέσα ο Μάνεσης. Να ανοίξουμε και κάνα κρυφό χαρτί. Δεν τα βγάζουμε από το κεφάλι μας. Δόξα τω Θεώ, στο δημοτικό ανάγνωση έμαθα. Διαβάζω, ξέρω να διαβάζω ένα κείμενο. Και πάμε παρακάτω, γιατί δεν είπαμε είναι ο Δημητρόπουλος, δεν είναι ο Μάνεσης. Πάμε παρακάτω. Τι λέει παρακάτω? Λέει παρακάτω ότι αφού τα ατομικά δικαιώματα είναι νομικά δικαιώματα, δηλαδή το δικαίωμα στην υγεία, το δικαίωμα να κυκλοφορείς ελεύθερος, να επιλέγεις αν θα βάλεις μάσκα, εμβόλιο, τεστ κτλ., κατοχυρωμένα από το Σύνταγμα, μόνο το Σύνταγμα μπορεί να προβλέψει τον περιορισμό τους. Μόνο, όχι κάποια οικία, ούτε κάποιος νόμος. Και διότι χωρίς Σύνταγμα δεν υπάρχουν ούτε ατομικά δικαιώματα, ούτε τίποτα. Και οι περιορισμοί που αναφέρονται στη σωτηρία του έθνους, την θέληση του λαού, το υπέρτατο συμφέρον της πατρίδας, το γενικό συμφέρον, το δίκαιο της ανάγκης, πολιτικές ιδεολογίες κτλ., είναι τρίχες. Και δεν τα λέμε εμείς, τα λέει ποιος? Ο Δαχτόγλου, άλλος καθηγητής αυτός, πανεπιστημιακός μεγάλος. Να ανοίξουμε και δεύτερο χαρτί λίγο, γιατί φαίνεται ο Αντωνιάδης δεν πέρασε από το πανεπιστήμιο. Εμείς πώς τα βρίσκουμε που ούτε απ' έξω περάσαμε, δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι ένα μυστήριο γεγονός αυτό. Μεγάλο... Και να πάμε λίγο στις συμβάσεις για να δούμε τι λένε. Μεγάλο όνομα Βαλτόγλου. Μεγάλο όνομα Βαλτόγλου και τον έχει αναφέρει βεβαίως και ο Βαθιώτης. Λοιπόν, δεν τα λέμε εμείς οι ανεγκέφαλοι που δεν περνάμε έξω από τη νομική, τα λένε οι καθηγητές. Και αυτοί που ήταν μέσα στη νομική, τάβλη παίζαν την ώρα του μαθήματος. Δεν ακούσαν τίποτα. Τι στον κόρακα γράφαν στις εξετάσεις. Και λέμε ότι με βάση, είπαμε, τον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας, η μάσκα απαιτεί τη συνένεση. Πάμε στο Οβιέδο, τι λέει? Ότι το ατομικό συμφέρον υπερισχύει του γενικού συμφέροντος, άρα αυτό το γενικό συμφέρον, όπως είπε και ο Δαλτόγλου, δεν παίζει, δεν είναι κάτι που μπορούν να το βάλουν, άρα το ΣΤΕ δεν μπορεί να πει τέτοιες ασυναρτησίες, διότι άμα πει τέτοιες ασυναρτησίες θα πάει μέσα, σε απλά ελληνικά.
Και τι άλλο μαθαίνουμε, που και αυτό δεν πρόκειται να το διάβασε ως νομικός, είναι ότι για τη σύμβαση των βασανιστήριων του ΟΗΕ, που και αυτή υπάρχει και είναι και μέρος και της ευρωπαϊκής νομοθεσίας, δηλαδή έχει συνταγματική ισχύ, είναι ενωσιακό δίκαιο, τι λέει εδώ πέρα, συγγνώμη, πριν τα χάσαμε, να τα ξαναπούμε λίγο από την αρχή, το Οβιέδο, εδώ δεν το είδαμε προηγουμένως, το λέει ότι το ατομικό συμφέρον προείσταται στον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας, ότι απαιτείται η συνένεση και όχι με πλάνη απάτη ή με απειλή, δεν μπορείς να απειλείς κανέναν. Και είπαμε και στη σύμβαση εδώ κατά των βασανιστήριων του ΟΗΕ, απόφαση 3946, να δούμε τι λέει. Και τι ωραίο μας λέει αυτή, συγγνώμη. Μα από ό,τι είδα έχει υπερσυνταγματική ισχύ το Οβιέδο. Για να το δούμε μια στιγμή. Όλα έχουνε. Και τι λέει καθαρά, καμία απολύτως έκτακτη περίπτωση πολέμου και τα λοιπά δεν μπορεί να προσβληθεί ως δικαιολογία για βασανιστήρια. Δεν μπορείς να πεις. Και ποιο είναι το βασανιστήριο? Η εφαρμογή της ιατρικής πράξης χωρίς συνένεση. Άρα έχουμε τον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας πάνω από τους νόμους. Το Οβιέδο πάνω από τους νόμους, ότι ατομικό και τέτοιο. Τα Ηνωμένα Έθνη, βασανιστήρια δεν μπορείς να βρεις δικαιολογία, διότι οι ιατρικές πράξεις είναι βασανιστήρια. Και τι λέει επίσης το Σύνταγμα, για να μην τα αφήνουμε όλα στην τύχη και τα περνάμε στον ντούκου? Ούτε διαταγές εκτελούσα και καλά. Ναι. Το κανόνες δικαίου, συγγνώμη λίγο, το 93 είπαμε είναι οι δικαστές. Συγγνώμη λίγο, σας καθυστερώ. Εδώ. Το 5, τι λέει? Ότι προστατεύεται από τις βιοιατρικές πράξεις. Δηλαδή, τι μου λέει αυτό? Ότι με μία ακία, όπου με βάση το Σύνταγμα πάντα, γιατί ό,τι γίνεται πρέπει να γίνεται με το Σύνταγμα, με βάση λοιπόν το Σύνταγμα, επιτρέπεται να φτιάξω οικία. Δεν είναι παράνομο για να λύσω ένα πρόβλημα, αλλά δεν σημαίνει ότι θα τα τεινάξω όλα στον αέρα. Δηλαδή δεν θα αναστείλω το ίδιο το Σύνταγμα, και όπως λένε εκεί οι καθηγητάδες, ότι το ίδιο το Σύνταγμα λέει τους περιορισμούς. Και τι λέει το ίδιο το Σύνταγμα? Λέει καθαρά ότι προστατεύει από τις βιοιατρικές πράξεις. Άρα εσύ με μία δευτεράτζα νομοθεσία δεν μπορείς να ακυρώσεις το άρθρο του Συντάγματος που προστατεύει. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να λες εδώ ατομικά διοικητικά μέτρα, ατομικά μόνο. Για το συγκεκριμένο αυτός ο Γιωβανόπουλος είναι αρρωστιάρης, πιάστον μέσα, κλείστον. Δεν μπορεί σε όλους καθολικά δηλαδή να αναστείλεις τα άρθρα. Αυτά μόνο το άρθρο 48 που λέει ποια άρθρα αναστέλλονται, σε ποιες περιπτώσεις πολέμου, πραξικοπήματος. Τέλος, πεντακάθαρα τα λένε. Και από εκεί και πέρα όλο το υπόλοιπο, το παραμυθάκι της χαλιμάς, δήθεν στε με και τέτοια, είναι τρίχες κατσαρές. Διότι όπως είδαμε και στην αρχή, το κράτος, το Σύνταγμα προστατεύει τα θεμελιώδη δικαιώματα. Δεν λέει ότι εγώ τα προστατεύω, αλλά με το άλλο άρθρο δίνω την εξουσία σε κάποιον ανά πάσα στιγμή να το κάνει το Σύνταγμα κουρελόχαρτο και να καταπατά όποτε θέλει. Διότι εάν βάλουμε την κοινή λογική, είπαμε εγώ δεν έχω τσακωθεί, το ξαναλέω και το τονίζω, δεν έχω τσακωθεί με την κοινή λογική. Μπορεί να είμαι βλάκας, μπορεί να είμαι ανεγκέφαλος, μπορεί να είμαι οτιδήποτε, αλλά δεν έχω τσακωθεί με την κοινή λογική. Τι λέει? Λέει ότι με αυτή τη λογική ότι δήθεν οικία υπερισχύει, θα μπορεί κάποιος να πει ότι ξέρεις τι, μας απειλεί η Τουρκία, είναι έκτακτη και απρόβλεπτη ανάγκη, και άρα λοιπόν εγώ σου αφαιρώ το δικαίωμα του λόγου, σου αφαιρώ το δικαίωμα της ελευθεροτυπίας, σου αφαιρώ το δικαίωμα του συνεταιρίζεστε, σου αφαιρώ το δικαίωμα του εκκλησιάζεστε, γιατί είναι έκτακτη ανάγκη. Μας απειλεί η Τουρκία, έχουμε πρόβλημα, έχουμε αρρώστια, αύριο ξέρω εγώ μπήκανε πάρα πολλοί ξένοι και πρέπει να το ρυθμίσουμε το θέμα. Αυτά δεν είναι νόμοι, δεν είναι Σύνταγμα. Άρα λοιπόν ή αυτός είναι παντελώς άσχετος με τη νομική, και απορώ πως είναι δικηγόρος, ή προσπαθεί να μαντρώσει την αντίδραση. Μην αντιδράτε τώρα, περιμένετε
Το γνωστό παραμύθι με τις εκλογές. Βγαίνει καινούρια κυβέρνηση, περιμένετε να δούμε τι θα κάνουν. Ακόμα δεν βγήκανε, μην βιάζεστε. Να περάσουν όλα τα νομοθετήματα, να πουλήσουν την Ελλάδα και μετά θα αντιδράσετε. Αυτό δεν ακούμε κάθε φορά στις εκλογές. Περιμένετε, μην αντιδράτε. Για ποιο λόγο? Γιατί να περιμένω? Τι έχω να κερδίσω? Άμα το σταματήσω τώρα, με ενοχλεί πολύ, διότι με την ίδια νομοθεσία ακριβώς που είναι για τους αστυνομικούς, για τους δασκάλους κλπ. Θα είναι και για τους επιθεωρητές εργασίας και για τα κλιμάκια του ΕΟΔΗ που θα μπαίνουν στις δουλειές. Και όταν θα μπαίνει μέσα το κλιμάκιο του ΕΟΔΗ, που θα είναι στην ουσία η πρετοριανή του συστήματος, δεν ήξερα εγώ ότι θα πρέπει επί Οθωμανικής κατοχής να σέβομαι τους γενίτσαρους που εφαρμόζουν τους νόμους ή τις διατάξεις του Πασά, και μπαίνοντας μέσα τους λες ευγενικά ότι ή εξαφανίζεστε στα επόμενα 10 δευτερόλεπτα ή καλό το 100 και πάτε μέσα. Κανονικότατα. Ό,τι δεν μου λες, μία ερώτηση πάνω σε αυτό. Ο ΕΟΔΗ δεν πρέπει να αποτελείται από ιατρούς, όπως αναφέρεται η κατάσταση, και όχι από οτιδήποτε νοσηλευτές? Μα η Επιτροπή Υγείας αποτελείται από δημοσίους υπαλλήλους και ουδέποτε απαντάει. Εγώ έστειλα, δεν είναι ότι δεν έστειλα, τα έστειλα. Εδώ και 1 χρόνο. Ποτέ δεν πήρα απάντηση. Ζήτησα μέχρι και εισαγγελική εντολή. Ξέρετε τι απάντησαν οι δικαστές μας, που θα μηνυθεί μετά, να το λέμε και αυτό? Ότι δεν έχω ένομο συμφέρον. Εγώ δεν έχω ένομο συμφέρον να ξέρω γιατί πρέπει να είμαι φυλακισμένος στο σπίτι ή γιατί πρέπει να φοράω μάσκα ή γιατί πρέπει να κάνω τεστ. Δεν πρέπει να ξέρω. Εγώ είμαι ένστολος. Πρέπει να υπακούω. Παίρνω εντολές, υπακούω. Πάλι ένστολος, ειδικά τώρα που είπες ένστολος, γιατί εδώ άκουσα ότι στη σχολή μονίμων υπαξιωματικών του στρατού αυτή τη στιγμή έχουν εμβολιάσει 1 σωρό κόσμο μέσα. 1 σωρό κόσμο. Θα βρούμε ένοπλες δυνάμεις. Θα ψάχνουμε να βρούμε... Και επαναλαμβάνω, αυτά είναι για όσους δεν θέλουν. Όσοι θέλουν να κάνουν τεστ, να καλωσορίζουν τα κλιμάκια και του ΕΠΕ και του ΕΟΔΗ, να τους δείχνουν και τα τεστ και τα χαρτάκια και να λένε κάνουμε και εδώ μπροστά σας τώρα. Τάκ το κολοκύθι στη μύτη ή προκτικό από πίσω και να και το αποτέλεσμα. Είμαστε θετικοί. Και τα τεστ, ξέρετε, αυτά που βγαίνουν θετικά, τα ακτινίδια, η κοκακόλα, το κρασί, το φυτό παπάγια, η κατσίκα, αυτά τα αξιόπιστα τεστ. Που έχουμε και γύρω από δείγμα από τεστ, στο ίδιο άτομο την ίδια ώρα, το ένα θετικό, το άλλο αρνητικό. Εσείς να τα κάνετε. Χθες έδειξα καταγγελία σε ένα βίντεο δικό μας, το οποίο είναι από γερμανικό περιοδικό, το οποίο έκανε καταγγελία ως προς την Ελλάδα. Το έδειξα στο χθεσινό βίντεο το βραδινό, το οποίο αναφέρει για εταιρεία η οποία με 30.000, ξέρω εγώ, μπήκε μέσα, 30.000 ευρώ. Και έβγαλε δεν ξέρω και εγώ πόσα εκατομμύρια. Και τελικά μιλάνε για τεστ τα οποία δεν έχουν τσε απάνω, το οποίο ουσιαστικά... Το πρόβλημά μας δεν είναι αν το τεστ είναι αξιόπιστο ή δεν είναι αξιόπιστο, αν το εμβόλιο είναι το καλύτερο ή το χειρότερο, εάν η μάσκα είναι καλή ή κακή. Είναι το νομικό πλαίσιο, το δικαίωμά μου ως πολίτης να επιλέγω. Όπως ο Κουφοντίνας είπε κάνω απεργία πείνας, δεν έκανε καμία έκθεση να αποδείξει ότι η πείνα και η απεργία πείνας κάνει καλό στην υγεία, ούτε αυτός που λέει δεν κόβω το κάπνισμα παρόλες τις εντολές του γιατρού, τον πιάνεις και τον βάζεις φυλακή ή του κόβεις το κάπνισμα, όπως και το πρεζόνι, το μεθύστακα, δεν τον πιάνεις και τον κλείνεις σε ένα ίδρυμα και λες θα σου κάνω αποτοξίνωση με το ζόρι, γιατί κάνει κακό στην υγεία, και αυτός δεν σου γράφει τι ωραίο το ποτό είναι για το καλό της υγείας ή τι ωραίο το τσιγάρο βοηθάει ή τι ωραία τα ναρκωτικά που μας αναβαθμίζουν και μας αναπτερώνουν και μας φτιάχνουν την καλύτερη υγεία. Τίποτα. Είναι επιλογή του. Και η πολιτεία το σέβεται. Λέει το χρήστη δεν τον πειράζω. Θεωρείται ασθενής, δεν τον πειράζω. Επιλέγει να νοσεί, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ακριβώς εκεί πατάμε. Στο νομικό πλαίσιο της επιλογής.
Μπες στον κόπο και ενημερώσου. Αν πιστεύεις ότι η μάσκα σε προστατεύει, βάλε μάσκα. Βάλε 10 μάσκες. Αν πιστεύεις ότι το τεστ είναι αξιόπιστο, κάνε 500 τεστ την ώρα. Εάν πιστεύεις ότι τα εμβόλια κάνουν τη δουλειά που λένε ότι κάνουν, κάνε από όλες τις εταιρείες μαζί. Δεν μας ενοχλεί. Εμείς αυτό που λέμε είναι αυτός που δεν θέλει, πώς δεν θα τον αναγκάσουν. Γιατί είναι δικαίωμά του να μην θέλει. Και είναι και δικαίωμά του να μην εξηγήσει το γιατί θέλει. Δεν θέλω γιατί είδα στραβό όνειρο, είναι ανάδρομος ο Ερμής, η γάτα περπατούσε κουνώντας την ουρά, οτιδήποτε. Δεν είναι υποχρεωμένος να αιτιολογήσει το γιατί. Δεν θέλω. Όπως όταν σου λέει ο άλλος, θες ένα γλυκάκι και λες ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Δεν κάθεσαι να κάνεις έκθεση ιδεών γιατί δεν θες να φας ένα γλυκάκι που δεν σου προσφέρει ο άλλος. Μάλιστα. Αυτό κοιτάμε. Το νομικό πλαίσιο των θεμελιωδών δικαιωμάτων. Τη συνταγματική νομιμότητα. Το δικαίωμα του πολίτη να επιλέγει. Να αποφασίζει ο ίδιος για τη ζωή του και όχι κάποιος άλλος. Ακριβώς. Και τώρα αν οι δικηγόροι δεν τα ξέρουν αυτά, δεν θα επεκταθώ στους δικηγόρους. Το αφήνω για άλλο επεισόδιο της σειράς. Ωραία. Πάμε λοιπόν, γιατί υπάρχει ένα ωραίο... Θα βάλω ένα ερώτημα. Πού είναι οι δικηγόροι δίπλα στους πολίτες τώρα? Πού είναι? Οι πολίτες ζητούν δικηγόρους. Δεν έχουν δικαίωμα εκπροσώπησης. Εμένα από παντού με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε... Αυτός ο οποίος δεν πάει δίπλα στον πολίτη. Να πει ναι, έστω, στραβή επιλογή, στραβή. Εγώ τη στηρίζω. Αυτή είναι η δουλειά μου. Δεν βρίσκουμε, μου λένε συνέχεια. Με παίρνουν τηλέφωνο από παντού, όπως και εσένα, και δεν βρίσκω. Δεν υπερασπίζονται και το μεγαλύτερο εγκληματία. Τα συγκεκριμένα άτομα γιατί αρνούνται να τα υπηρετήσουν? Γιατί αυτή η διαφοροποίηση, γιατί αυτός ο ρατσισμός από πλευράς δικηγόρων? Μόνο να λένε ξυπνάδες ξέρουνε. Και να το παίζουν ευαίσθητοι με τον εγκληματία. Και γιατί είναι τόσο μόνο λίγοι. Το πολίτη που θέλει την άποψή του για τον α ή β λόγο. Δεν λέω αν είναι σωστή ή λάθος. Μπορεί να είναι τελείως λαθαμένη. Αλλά δεν έχει δικαίωμα να έχει αυτή την άποψη και να την υπερασπίζεται με βάση τους νόμους και το Σύνταγμα. Φώτη, πες μου κάτι. Ας το σκεφτώ πρώτα αυτό οι δικηγόροι και μετά θα αρχίσουν οι ξυπνάδες β' διαλογής. Εσύ το βρίσκεις λογικό ένας δικηγόρος σε ένα τόσο σοβαρό θέμα, το οποίο δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι παντού σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, αν κοιτάξουμε τη Γερμανία, έχουν πέσει ολόκληρα consortium δικηγόρων απάνω με το Φούλμιχ και με όλοι αυτοί. Μιλάμε για στρατιά δικηγόρων για να μπορέσει να αντιμετωπίσει το θέμα και να το λύσει. Εδώ τι έγινε? Έχουμε ένα δικηγόρο, ένα μόνο δικηγόρο, ο οποίος ασχολείται με όλο αυτό το θέμα. Και ο οποίος δεν έβαλε φυλακή ούτε έναν γιατρό. Άμα έβαζε φυλακή έναν γιατρό, εσείς ξαναθέτω το ερώτημα. Τι πιστεύετε, θα σταματούσε το έργο ή δεν θα σταματούσε? Ρωτάω. Η απάντηση δική σας. Μπορεί να τρέχουμε σε νοσοκομεία, να κάνουμε 1002. Να, αλλά εδώ αυτό, όπως μου είπες το απόγευμα, είναι λερναία ύδρα. Λοιπόν, εδώ είμαστε σε μια κατάσταση που πραγματικά πρέπει να επιληφθούν πολλά άτομα μαζί. Δεν χρειάζεται. Αυτό που λέω πάντα είναι το εξής. Ξεχάστε τα ομαδικά, ξεχάστε το οτιδήποτε άλλο. Η φιλοσοφία είναι... Μα να βοηθάει γιατί ένας άνθρωπος δεν μπορεί και ειδικά ένας άνθρωπος σαν τον Νίκο δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα, πιστεύω, ξέρω εγώ, με ένα τέτοιο συρφετό πίσω μόνος του. Φώτη, τι είναι αυτό που μας δείχνεις? Φώτη, τι είναι αυτό που μας δείχνεις? Πρέπει να έχεις κλείσει το μικρόφωνο σου. Ναι, όχι, κόλλησε λίγο ο υπολογιστής εδώ. Είχαμε ένα θέμα με το μηχάνημα. Okay. Λίγο προσπαθώ να το διορθώσω. Μια χαρά. Έχουμε το άρθρο 25 μπροστά μας. Ναι, το οποίο, όπως είπαμε και προηγουμένως, διασφαλίζει αυτά τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και αυτά τα ανθρώπινα δικαιώματα είναι για τα οποία πρέπει να αγωνιστούμε. Διότι το Σύνταγμα είναι για τους πολίτες. Οι πολίτες τι είναι χωρίς δικαιώματα? Δεν είναι πολίτες, είναι δούλοι. Άρα λοιπόν αυτό το πράγμα που πρέπει να ξεκαθαρίσει στο κεφάλι μας είναι ότι είμαστε πολίτες, έχουμε δικαιώματα
και πρέπει να τα υπερασπιστούμε. Αυτή είναι η φιλοσοφία του θέματος. Όχι να ασχολούμαστε με τα ιατρικά και όχι η μάσκα είναι καλή ή δεν είναι, το τεστ είναι καλό και δεν είναι. Αυτά είναι δευτερεύοντα θέματα και αφορούν τον καθένα. Και όπως είπα και προηγουμένως, εφαρμόζουμε αυτό που είπε ο Κολοκοτρώνης. Δεν πήγαμε να οργανωθούμε. Είπε, έπεσε στο κεφάλι μας σαν βροχή σε όλους η ίδια ιδέα. Ακριβώς το ίδιο κάνουμε και εδώ. Γινόμαστε βροχή. Δεν πάνε όλες οι σταγόνες, οργανώνονται και πέφτουν με τη μία. Πέφτουν μία-μία. Στην αρχή ξεκινάει μία, μετά άλλη. Οι πρώτες σταγόνες είναι άνευ σημασίας. Κάνει ο άλλος έτσι, έπεσε μια σταγονίτσα, δεν τρέχει τίποτα. Αλλά σε λίγο γίνεται κατακλυσμός. Αυτό πάμε να κάνουμε. Όποιος είναι έτοιμος, πέφτει. Λέει, εγώ η σταγονίτσα είμαι έτοιμη. Πέφτω. Δεν καθυστερώ άλλο. Πέφτω. Γιατί θέλω να βρέξω. Δεν θα μείνουμε στις οργανώσεις. Το είδαμε αυτό. Ο καθένας είναι υπεύθυνος για τη ζωή του και για τη ζωή των παιδιών του. Αυτός αποφασίζει. Δεν χρειάζεται να περιμένει κανέναν άλλον να τα υπερασπιστεί. Εάν δεν θέλει να τα υπερασπιστεί, ας του κάνουν οτιδήποτε. Δεν ασχολούμαστε. Μάλιστα. Όμορφα. Όπως ξέρουμε λοιπόν, από ό,τι ξέρουμε, βρισκόμαστε λίγο και σε ναυτικό δίκαιο, σωστά. Γι' αυτό τα κάνουμε θάλασσα. Επειδή βρισκόμαστε σε ναυτικό δίκαιο και επειδή θέλουμε να δείτε πώς υπερασπίζεται πραγματικά ο κόσμος σε κράτη που ισχύει το ναυτικό δίκαιο, αλλά υπάρχει και το κοινό δίκαιο, εμείς θα σας ευχαριστήσουμε με το Φώτη. Φώτη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα το βράδυ εδώ. Ο κόσμος θα δει αυτό το βίντεο, μοιράστε το παντού σε όλο τον κόσμο να το δείτε, γιατί όλοι θέλετε να το δείτε. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε με ένα πάρα πολύ βασικό πράγμα που θέλετε όλοι να το δείτε μπροστά σας. Foot off the door, so open this up. Go on. No worries, I was just holding it open. We're just here because we've had a reported breach of the coronavirus legislation. Breach of what, sorry? Of the COVID legislation around Legislation. So what crime has been committed? So apparently you're still keeping your business running. Yes, I am. Can you tell me what crime I've committed? Okay, look, at the moment... There's no crime being committed. If you just listen to me. Could you step back? Could you just step back a bit, please? Because you're making me feel a bit uncomfortable. You just step back a little bit. I'll step forward. Called in to Yeah. say that the business is still operating. Yes. I can't see any customers waiting around the front waiting area. So what I'd like to do is just make sure that you're not operating, and then we can leave you. Well, I'll just explain something to you that I do not consent, and I do not answer any questions. You are out of your jurisdiction here because I stand under common law. Stand under common law, you're out of your jurisdiction. I do not stand under maritime admiralty law. There is no crime being committed. I do not answer any questions. And there is no law that says I cannot work even if I was working. Right, okay. So you're aware of the coronavirus pandemic? What, sorry? You're aware of the coronavirus pandemic? What pandemic? What pandemic? Yeah. So we've got different opinions on that. Yeah. Completely different opinions. Are you aware about the law? All right. Are you right, could you just show me the law about the corona? The law? Yeah, the law. There's a law. But I've committed a crime. I don't happen to carry. Right, is there a victim? Sorry? Is there a victim? I suppose. Are you the claimant? Could you show me the verified claim that I have caused my? Can I speak? Can I speak now, please? Can I speak now, please? Can you show me the verified claim that I, Aaron, have committed loss, harm, or damage to my fellow man or woman? Right. So it's not named against you. It's named against the business. Are you the claimant? Can you show me the verified claim? Because if there's been a complaint, that has nothing to do with me. I'm not going to be showing you the report. No, I'm on about a claim, a verified claim. There's a difference, a verified claim. All right, then, can you show me the obligation, the contract that I've signed with the government or your service corporation? So how did you register your business here? I don't register the business here. I do not answer any questions. You just answered, quite a few. Can you show me the verified claim? Have you got a verified claim? I do not know what you're referring to. Right, a verified claim is basically someone's claimed that I've caused them loss, harm or damage. Right. Because that's the real law of the land, not maritime admiralty law, legal... Aaron, all we said is that we've come along because someone's made a report that this business A report, is so what is the report? That's a complaint, yeah? Right, yes, yeah. So that's not a claim, a complaint has nothing to do with me, so... Right. So have you got the obligation there? Have you got a contract? What do you want to see? I want to see a contract that I've signed with my wet signature with the government to say I won't operate my business. Right.
Do you claim that I'm your property? No, I've not said that once. Right, so you don't claim that I'm your property? No. Right, am I the property of the government? No. Right, so therefore, who can administrate property without right? What you're saying has... What I'm saying has every bit of weight, more weight than what all you guys stood here have got. I can promise you that now. I can promise you that now, right? Listen, I've simply just asked. Right, I have been pestered. And if there aren't, then we can... I have been pestered. You're not welcome here. You're not committing a trespass on me, all right? That's that simple. You're out of your jurisdiction. You have no control here. You don't scare me. You have no authority over me, right? So then I'll bid you good day, and I'll see you later. Are we able to have a look? No, you're not able to have a look. Then we can close down and complaint. There's no complaint. The complaint has nothing to do with me. Well, it does. Do you know what? Just out of goodwill, come here, look. Yeah. There's no one in there. Am I allowed to step in? No, not really. That's all I wish to say. No one in there. Okay, so Right. I haven't been here before, Aaron. Am I okay to just have a look at No, your you're rooms, not. and then I can leave? No, you can leave now, please. I'm trespassing. All Thank right, you very much. No, that's fine. Thank you very have much. option to leave. I'll step back outside, but we'll continue our conversation. There is no conversation. I mean, there has been, because we've been engaged in conversation since No. Since you came into the door. So, Could I have your name, please? Yeah, my name's PC674, and my surname is Lakin. L-A-K. And what's your name, please, sir? PC2101 Johnson Higher. And yours, sir? PCSO 9815. Okie dokie. Yeah. So, yeah. Thank you very much. Right, thank you. I've got to just speak to my inspector. I know I've just had a quick look inside. Alright, what I'm going to do, I'm just going to have a word with them, just mention the conversation that we've had, and just see if there's anything that I'm currently missing, alright? What you are missing is you're out of your jurisdiction. I mean, I'm based out of Bristol. No, jurisdiction is you're in the wrong jurisdiction. Across the United Kingdom, so I'm absolutely not out of my jurisdiction. You are. If you understood common law, you would understand that you stand under maritime law and I don't stand under your authority. It's that simple. It's that simple. You're out of your jurisdiction. You have no control here at all. This is a common law jurisdiction. I stand under common law. Okay? Do you know anything about common law? Do you know anything about the birth certificate fraud? So basically, when we're born, yeah, I'll just give you a little rundown, just so you might want to listen to this, yeah, because this applies to you too. When you're born, we're born with no paperwork attached to us. We're born under law of the land. The law stands for land, air, water, LAW. So there's an unlawful conversion done on us at birth from the birth certificate, which makes us dead at sea under maritime admiralty law, which is what you guys work for. You are a service corporation, you're a public servant. And I don't mean that in a detrimental way or in a disrespectful way. Just trying to clear things up a bit. If it's made by man, it cannot stand above man. The police force was made to protect man. The government was made to protect property of man. Therefore, you have no authority, no jurisdiction, because I don't stand under maritime law, which is the lawful conversion. Excuse me, can I get your attention? You know, you're meant to be a public servant. So I don't stand under your maritime law. I don't stand under it at all. You should know this by now. You have no jurisdiction here. Jurisdiction means control. You have jurisdiction of the water, maritime, admiralty law. I stand under common law, which is jurisdiction of the land. The only law in the land. I'll just let you know, right, that any acts, statutes or legislation does not apply to me. Rules of civil procedure does not apply to we the people. I'm a living man. I'm not my fictional entity, which you're trying to contract with right now. So my fictional character is my birth certificate. I know that there's been fraud made against me with my birth certificate, just like it has with you, just like it has with him, and just like it has with him. Right? That's why you have no jurisdiction. I just want to clear that up. It's not me trying to be a pain, but I've done nothing but get hassled since I've been trying to earn a living. But anyway, if you're going to shut this door now, because I'm going to get my crash helmet, because I'm just about to leave. Yeah. All right? Have a good day. Take care. Πληροφορία, ενημέρωση, γνώση, ίσον δύναμη. Σε μια εποχή που η λογική βρίσκεται υποδιωγμών, το διαδικτυακό κανάλι Social Media ORM Group και οι θυγατρικές διαδικτυακές του σελίδες πρωτοστατούν, παρουσιάζοντας σε καθημερινή βάση επιστήμονες αλλά και ενεργούς πολίτες της διπλανής πόρτας στον αγώνα της αμερόληπτης και με ήθος ενημέρωσης κόντρα στην κατευθυνόμενη προπαγάνδα των συστημικών μέσων μαζικής παραπληροφόρησης. Σας καλούμε να στηρίξετε την ανιδιοτελή μας προσπάθεια. Και η ελαχιστότατη συνδρομή σας είναι πολύτιμη για να μείνει αυτή η πατριωτική φωνή δυνατή. Social Media ORM Group.